Κουράστηκα με στην Αθήνα καθημερινά. Η σκέψη μου στη Μεσσηνία πάλι τριγυρνά. Το μέρος που η κουτσουκέλα έχει την πρωτιά. Με σίκα χασισάκια και ελαιόλαδα. Καλαμάτα, προάστια και με λιγαλά. Διαβολή, τσιμάγκα και πολλά άλλα χωριά. Πάντα καυλωμένοι οι τρελοί διαβόλιτσέοι. Επάνω στα παπιά τους καίει, άσφαλτος να καίει. Αράζουμε πλατεία και είμαστε ωραίοι. Και γράφουμε στα αρχίδια μας ο δήμαρχος τι λέει. Αν έρθουνε οι μπάτσοι θα στέκονται κοιτώντας. Να περνάμε από μπροστά τους σκοτωνό βολώντα. Εστία βενζινάδικα στα 400 μέτρα. Το ροζ είναι μπροστά και από πίσω η μισοκλέφτρα. Αν έχασες την κόντρα μη ζητάς τα ρέστα. Κέρνα τα σουβλάκια και θα μας το καίει η μπέστα. Μέσα εμείς δεν καθόμαστε ποτέ. Γουρούνια στα δυο λάστιχα για να είμαστε κομπλέ. Σούζες παντιλίκια και καψίματα τρελέ. Νεκροταφείο μάστενα για να γουστάρουμε. Διαβολίτσι, power. Κι άμα τώρα ήρθες στο νου σου να μην μπει στη λίστα με τους αλήθειες. Όποιος δεν γουστάρει λοιπόν να κοιτάζει αλλού. Αυτή είναι η κάβλα του μεσσηνιακού λαού. Μετατροπές στα μηχανάκια του κάθε τρελού. Που βγαίνει και θερίζει γυρίζοντας παντού.